μωρό με καρδιολογικό πρόβλημα διασωληνωμένο σε κρίσιμη κατάσταση. Κάθε δευτερόλεπτο έδινε μάχη για να κερδίσει τη ζωή. Η μεταφορά του στο εξωτερικό επιβάλλεται, λένε οι γιατροί. Και εδώ αρχίζει ο Γολγοθάς για τους γονείς που επί 15 ημέρες έτρεχαν πανικόβλητοι για τις διατυπώσεις. Είναι επίγον, το παιδί πρέπει να φύγει στο εξωτερικό, αλλά όλα σταματάνε την ώρα το μεσημέρι που κλείνει η γραμματεία. Όταν βλέπεις το παιδί σου να δυσκολεύεται να ανασάνει, να μελανιάζει, να υδρώνει ένα μωράκι και να είναι μέσα σε μια θερμοκοιτίδα και να μην ξέρεις αν το επόμενο δευτερόλεπτο θα ζει ή όχι, εσείς τα κάνατε. Τα πάντα σταματούν το μεσημέρι που σχολάνε. Ακόμα και οι γιατροί έχουν αυτό το ωράριο. Έκανε ο χειρουργός 6 λεπτάκια και ο καρδιολόγος είχε φύγει. Και έπρεπε να περιμένουμε να έρθει τη Δευτέρα. Αναγκαστήκαμε να φύγουμε, να φύγουμε από την πατρίδα μας, να πάμε έξω, να ζήσουμε εκεί. Δεν έφυγα λεπτό από κοντά του, γιατί είχα βάλει ως στόχο να το φέρω πίσω το παιδί. Την ίδια ώρα που αγωνιούσαν για το παιδί τους έπρεπε να βρουν περίπου 500.000 ευρώ για τα νοσήλια και άλλες δαπάνες. Ξαφνικά θα έπρεπε να βρω εγώ 32.000 ευρώ, που ήταν μόνο η αρχή βέβαια. Και για να τα ζητήσω από το ΤΕΒΕ στη συνέχεια θα έπρεπε να φέρω ένα σωρό απαιτούμενα δικαιολογητικά, κάποια από τα οποία ήταν από το εξωτερικό και θα έπρεπε να πληρώσω τη μετάφρασή του στο Υπουργείο Εξωτερικών. Να τονίσω ότι ο ίδιος είμαι μεταφραστής, αλλά οι δικές μεταφράσεις δεν γίνονται δεκτές. 8 μαρτυρικοί μήνες στο Λονδίνο. Το ΤΕΒΕ για τη διαμονή των γονιών δικαιολογεί 20 ευρώ για ξενοδοχείο και 30 ευρώ την ημέρα για διατροφή. Είναι περίπου $500.000 μόνο τα νοσηλεία του Παναγιώτη. Είχαμε υπολογίσει κάποια στιγμή ότι το κόστος ζωής στο Λονδίνο, όχι για τίποτα εξαιρετικό, για να ζεις, να αναπνέεις, να πίνεις νερό και να τρως ένα πιάτο φαγητό, ένα πιάτο φαγητό την ημέρα, είναι γύρω στις 3 με 3.500 ευρώ το μήνα. Και αυτό μένοντας στον ξενώνα με 50 ευρώ στο Λονδίνο. Τρως ένα πακέτο πατατάκια. Ο Αλέξανδρος και η Εδελίνα μαρτύρησαν. Έκαναν τα πάντα μόνοι τους για να σώσουν το παιδί. Μεταφραστές στο επάγγελμα δεσμεύονται να κάνουν δωρεάν τις μεταφράσεις για όποιο άλλο ζευγάρι βρεθεί στη θέση τους.